ανθρώπων που περίμεναν 4 δεκαετίες για να πούν τόσο απλά το δράμα του χωριού τους στο αυτί της επίσημης ιστορίας, με μάρτυρες εμάς και σας τους θεατές αυτής της ταινίας. Έτσι κι αλλιώς, τόσα χρόνια επίσημης λύθης και ζωντανής μνήμης χωράνε δύσκολα σε 25 λεπτά τηλεοπτικής εκπομπής. Σκέφτομαι καθώς ξεκινάμε για την επιστροφή. Ακούστη να σ' διηγηθώ για τους 41 καταστροφή που έγινε στον Διοκερδελείο. Μαζεύανε τους άνδρες μας, τους δένα δύο, διαταγή εδόθηκε απ' το πολυβολείο. Σπούζουν, φωνάζουν Γερμανοί, γυναίκες πάτε πίσω, γιατί έχουν τέτοια διαταγή για να σας εκτοπίσω. Παναθεμά σας Γερμανοί, φάγατε τα παιδιά μας, μας πήρετε τους άντρες μας από την αγκαλιά μας.